Θυμάσαι πώς ήταν η φωνή σου όταν ήσουν παιδί? Εγώ θυμάμαι. Όπως ξέρω πώς είναι η φωνή μου σήμερα. Όπως γνωρίζω πολύ καλά ότι σε αυτόν τον κόσμο δεν ήρθαμε μόνο να ελπίζουμε, να πιστεύουμε, να ευχόμαστε. Σε αυτόν τον κόσμο ήρθαμε να αγαπήσουμε, να συγχωρέσουμε, να θεραπευτούμε και κυρίως να βοηθήσουμε άλλους ανθρώπους να θεραπεύσουν τη δική τους φωνή και τη δική τους ψυχή. Θυμάσαι πώς ήταν η φωνή σου όταν ήσουν παιδί? Εγώ θυμάμαι. Όπως ξέρω πώς είναι η φωνή μου σήμερα. Όπως γνωρίζω πολύ καλά ότι σε αυτόν τον κόσμο δεν ήρθαμε μόνο να ελπίζουμε, να πιστεύουμε, να ευχόμαστε. Σε αυτόν τον κόσμο ήρθαμε να αγαπήσουμε,